David Gilmour, Rattle That Lock από αρέσει το και στην φίλη μας την Έλενα που μας ακούει, να στείλουμε τις καλημέρες μας. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, ελπίζω να είστε έτοιμοι για την γωνιά λογοτεχνίας και πολιτισμού των αθλίων γιών. Βέβαια, οι άθλοι υποστηρίζουν ως μέκινες των γραμμάτων και των τεχνών τους λογοτέχνες, διγηματογράφους, πηγηματογράφους, χορεύτριες και όλα τα σχετικά. Κοντά μας έχουμε τον Άσο Κουριόζο, ο οποίος είναι Θεσσαλονικεύς, ακροατής φυσικά του 1055. Θεσσαλονικεύς είπες? Ναι, βεβαίως. Και εδώ και 5 χρόνια ασχολείται επαγγελματικά, θα μπορούσαμε να πούμε, με το μυθιστόρημα και το διήγημα. Έχουν ήδη κυκλοφορήσει 5 δικά του βιβλία και λίγαν συντόμως, και πιο συγκεκριμένα την Κυριακή το απόγευμα στις 6.30 ώρα στο καφέ Ζόγια στην οδό Τσιμισκή με, πώς λέγεται να δεις το άλλη, το έχασα, Κομνηνών, παρουσιάζει το καινούριο του μυθιστόρημα πόνημα από τις εκδόσεις Πηγή, το οποίο λέγεται «Όλα θα πάνε καλά». Ωραία. Καλημέρα Νάσο Κουριόζο, τι κάνεις? Μια χαρά είμαι, καλημέρα. Ο Νάσος γράφει, αλλά τρέπεται στο μικρόφωνο, ξέρετε δηλαδή. Ναι, είναι πολύ τροπαλό αγόρι, είναι η αλήθεια. Και έχω ακούσει ότι στις βιβλιοπαρουσιάσεις έχει πολύ μεγάλη επιτυχία και σουξές στις κυρίες του αδύναμου, εκπροσώπους του αδύναμου φίλου. Μάλιστα. Γι' αυτό λοιπόν έγινες μυθιστορηματογράφος. Άλλοι κάνουν ροκ συγκροτήματα και βγάζουν δίσκους. Εσύ βγάζεις βιβλία. Ναι, μόνο να πω ότι είναι κατεφημισμό ένα ασθενές φίλο και αδύναμο. Να, γιατί κατάλαβες πώς τσιμπάει. Ναι, ακριβώς, μένει στο θέμα. Η σωστή ατάκα είπε, δηλαδή κατεφημισμό είναι αδύναμο φίλο. Κατεπίφαση κτλ. Μάλιστα. Να υποθέσω ότι μπορείς να μας πεις εντάχει πώς ξεκίνησες την συγγραφική σου καριέρα και κατέληξες μετά από 5 χρόνια να ασχολείσαι με αυτό επαγγελματικά. Είναι τέλος πάντων μεγάλο κομμάτι της μέρας σου. Πες το αν θέλεις. Λοιπόν, ναι, κορονίδα για μένα ήταν μια παλιά μου καθηγήτρια, η κυρία Γουγάκου, την ευχαριστώ πάρα πολύ. Με παρότρινε, μου είπε ότι αξίζω να το ψάξω με τους εκδοτικούς οίκους, γιατί γράφω καλά. Της είχα στείλει κάποια διηγήματά μου τα οποία υποτίθεται για να τα διορθώσει, αλλά μου τα έστειλε πίσω αδιόρθωτα, γιατί μου είπε δεν χρειάζεται διόρθωση. Είσαι ανεπίδεκτος δηλαδή διορθώσεις. Ακριβώς. Μάλιστα. Και έτσι ξεκίνησα να το ψάχνω. Έκανα ένα συμβόλαιο με μια εταιρεία μικρή ανερχόμενη από την Αθήνα. Πολύ ωραία. Ποιος ήταν ο τίτλος του πρώτου διηγήματός σου, ή μάλλον συλλογής διηγημάτων, γιατί τυχαίνει να το έχω διαβάσει? Δεσμό της προδοσίας από τις εκδόσεις Εντύπης. Πήγε πολύ καλά, τηρουμένο των αναλογιών. Το δεύτερο βιβλίο μου το κάλυψε εξ ολοκλήρου ο ίδιος ο εκδοτικός οίκος. Εντύπης λοιπόν, ναι. Εντύπης. Ο τίτλος αυτού? Σκιές στο σκοτάδι. Πολύ εμπνευσμένος από Edgar Allan Poe. Βλέπω εδώ και την μπλούζα που φοράς τιμής Ένεκεν στο μεγάλο αυτό διηγηματογράφο. Είναι εμπνευστή σου? Μέντορας μου είναι. Μάλιστα. Και είπα να συνδυάσω την ιδιότητά μου για σήμερα ως καλεσμένος που είμαι και την ημέρα Παρασκευή και 13. Μάλιστα. Συνήθως εδώ έρχονται με μπλούζες από ροκ συγκροτήματα ή Motley Crue συνηθέστερο για να επηρεάσουν την διεύθυνση της εκπομπής, αλλά εν πάση περιπτώσει. Για πες μας λοιπόν και για τα άλλα 2 διηγήματα μέχρι να φτάσουμε και το μεγάλο σου πρώτο μυθιστόρημα, το οποίο παρουσιάζει την Κυριακή. Ναι, ακολούθησε από τις εκδότης Μωράητης η τρίτη συλλογή διηγημάτων, Ευσεβείς Απάτες, και μια τέταρτη, Τερόφωτοι Ζωοδότες. Ωραία, λοιπόν, ενδιαφέρονται οι τίτλοι, μου φαίνονται αρκετά μυστηριώδεις και το περιεχόμενό τους πρέπει να είναι αντίστοιχα τέτοιο σε αυτές τις συλλογές διηγημάτων. Πώς λοιπόν πέρασες από τα μικρά διηγήματα, συλλογές διηγημάτων, στο μεγάλο μυθιστόρημα, το οποίο είναι μπαμπάτσικο, παιδιά? Εδώ πέρα έχουμε ένα βιβλίο, το πετάς τούβλο σε κάποιον να αφήνει στον τόπο. Είναι πολύ μπαμπάτσικο. Είναι πολλές σελίδες. Και όχι μόνο πολλές σελίδες, είναι και επικογραμμένο το βιβλίο. Έτσι ακριβώς. Πολύ βιβλίο μεγάλο δηλαδή. Αυτό σημαίνει λοιπόν, Νάσο, ότι τα τελευταία 5 χρόνια, συμπεριλαμβανομένων και τις διαδικασίες έκδοσης των συγκεκριμένων διηγημάτων, πρέπει να περνάς πάρα πολύ χρόνο τη ζωή σου συγγράφοντας. Ναι, αυτό ισχύει. Βέβαια πολλά διηγήματα ήταν έτοιμα από το παρελθόν. Αλλά γενικώς ναι, ισχύει. Περνάω πάρα πολλές ώρες και υπάρχει μια μεγάλη τριβή με το αντικείμενο. Νυχθημερών θα έλεγα. Ποια είναι η ανταπόκριση που έχεις από τους σχολιαστές κριτικούς του συγκεκριμένου χώρου? Γενικώς καλά πάμε. Έχω πρόσφατα και μια πάρα πολύ καλή κριτική από την κριτικό λογοτεχνίας Μαρία Μπακάρα. Την ευχαριστώ πάρα πολύ.
Φυσικά στο Facebook όλα είναι αναρτημένα, μπορείτε να τα δείτε. Πολύ ωραία λοιπόν. Τι ψάχνουν, δηλαδή, Νάσος, Κουριόζος. Σε αναζητούμενο ονομαστικά. Ναι. Νάσος Κουριόζος λοιπόν. Θα δείτε και μέσω του Facebook του 1055 Rock και την ομάδα των Αθλητών τα στοιχεία του Νάσου για να τον εντοπίσετε και να ρίξετε μια ματιά στο preview για το συγκεκριμένο βιβλίο. Να ακούσουμε λίγο Three Doors Down και να επιστρέψουμε να μας πεις δύο κουβέντες για το συγκεκριμένο βιβλίο. Δεν θέλεις, αφού αυτό παίζουμε. Το έβαλες πολύ ερωτικό, αν και ο φίλος μας ο Νάσος ο Κουριόζος λέει ότι είναι πιο πολύ στο χώρο του μυστηρίου. Και έτσι λίγο πιο αυτό. Love is a Deserter. Νομίζω ο τίτλος είναι πολύ έτσι στοχευμένος για το βιβλίο σου το καινούριο, έτσι δεν είναι? Ναι, είμαστε μυστηριώδης τύποι. Ας επιστρέψουμε λοιπόν σε λίγο μετά από τους Kills για να μας πει ο Νάσος που θα γίνει η βιβλιοπαρουσίαση. Ακριβώς λοιπόν, Love is a Deserter από τους Kills και μαζί μας έχουμε τον Νάσο, ο οποίος είναι εδώ τοπικός local συγγραφέας, local ήρωας πήγα να πω εγώ, εν πάση περιπτώσει δεν έχει σημασία. Λοιπόν, για πες μας, τώρα την Κυριακή είναι η παρουσίαση του νέου σου άλμπουμ, λέγω. Είδες, έχεις μείνει στους Rockstar. Είπαμε, ο Νάσος ο Κουριόζος και τις ελεύθερες κυρίες που μας ακούνε είναι πολύ όμορφο αγόρι, σεξι και έχει έτσι την ικανότητα του να χειρίζεται τον λόγο με πολύ έτσι περισπούδαστο τρόπο και μας παρουσιάζει το βιβλίο του Όλα θα πάνε καλά από τις εκδόσεις Πηγή την Κυριακή που μας έρχεται 6,5 ώρα στο Καφέ Ζόγια. Πες μας λοιπόν για το βιβλίο και την παρουσίαση. Ναι, όπως είπε και ο φίλος μου ο Νίκος, στο Καφέ Ζόγια βιβλίο, τσάι και συμπάθεια, είναι γνωστό το σλόγγαν, στο ιστορικό Ζόγια από το 85. Θα χαρώ να βρεθείτε όλοι εκεί στις 6,5 ώρα το απόγευμα, να τα πούμε, να μιλήσουμε και να μάθουμε τι είναι αυτό το Όλα θα πάνε καλά και για ποιους θα πάνε καλά. Για πες μας λίγο έτσι τεχνικά χαρακτηριστικά του βιβλίου, σελίδες, κόστος που μπορεί κάποιος να το βρει αν δεν προλάβει να έρθει στο Καφέ Ζόγια. Η διαδικασία είναι απλή, αρέσει δεν αρέσει στον συγγραφέα. Παίρνει το δρόμο του το βιβλίο προς τα βιβλιοπωλεία μετά τη βιβλιοπαρουσίαση, από Δευτέρα λοιπόν και μετά, αλλά μπορεί κάποιος να το παραγγείλει από όσο ξέρω και από το site της εταιρείας iWrite. Με το ποσό των γύρω στα 20 ευρώ, 20 παρακάτι. Ωραία, εκεί, λοιπόν. εκεί που βγαίνουν τα βιβλία όλα. Ακριβώς, αλλά είναι και όμως δικαιολογημένη τιμή συγκεκριμένη περίπτωση. Είναι 600 σελίδες, πόσες είναι, πάρα πολύ. Ναι, εντάξει, το είπαμε πολλές φορές. Είναι πραγματικά είναι πολύ, πολύ μεγάλο έργο. Αν σε άλλες περιπτώσεις θα μπορούσε να είναι τριλογία πάνω, άνετα να ξέρετε. Ναι, άνετα. Δεν συμφέρει τον εκδότη. Ναι, μάλλον αυτό. Πες μας λίγο, το συγκεκριμένο βιβλίο εσύ πού θα το απέθυνες, σε τι αναγνωστικό κοινό πιστεύεις ότι απευθύνεσαι με αυτό το βιβλίο? Δυστυχώς ή ευτυχώς σε αυτή τη χώρα διαβάζουν οι γυναίκες. Κυρίως. Όλα. Ως έμπειρος δηλαδή διηγηματογράφος πλέον μετά από 5 βιβλία, έχεις διαπιστώσει ότι περισσότερο τα βιβλία τα αγοράζει γυναικείο αναγνωστικό κοινό? Ναι, βέβαια δεν απευθύνεται μόνο στις γυναίκες. Μιλάμε για ενήλικο αναγνωστικό κοινό, έτσι? Ναι, μιλάμε για ενήλικο. Το βιβλίο μου θέλω να πιστεύω, και αυτός ήταν ο προορισμός, εξ αρχής να μην είναι στις φόρμες ενός κλασικού ερωτικού μυθιστορήματος από αυτά που κυκλοφορούν, αλλά να έχει και άλλες προεκτάσεις, κυρίως είναι ψυχολογικό θα έλεγα, βαθιά ψυχολογικό. Κεντρικοί χαρακτήρες βέβαια είναι ένα ζευγάρι. Μάλιστα. Ωραία λοιπόν. Φαίνεται ενδιαφέρον και τολμηρό το περιεχόμενο του συγκεκριμένου βιβλίου. Όλα θα πάνε καλά λοιπόν από τον Νάσο Κουριόζο. Πες μας πάλι το μέρος και την ώρα της βιβλιοπαρουσίασης. Στα Ζόγια. 6,5 ώρα την Κυριακή. Ωραία λοιπόν. Ωραία λοιπόν, φίλοι και φίλες και ιδιαίτερα φίλες, μπορείτε να υποστηρίξετε τον φίλο μας Νάσο στη βιβλιοπαρουσίασή του στο Καφέ Ζόγια 6,5 ώρα το απόγευμα της Κυριακής με το βιβλίο Όλα θα πάνε καλά. Νάσο, ευχόμαστε όλα να πάνε καλά και θα χαρούμε να σε έχουμε κοντά μας και για το επόμενο μυθιστόρημα. Πότε υπολογίζει, το γράφεις ήδη? Είναι ως ιδέα. Ωραία λοιπόν. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νάσο, γεια σου. Σας ευχαριστώ. 1055 Rock. Το ροκ είναι εδώ. Το πρώτο ροκ ραδιόφωνο της πόλης. 1055 Rock.